Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε στο δελτίο ειδήσεων του Αμακτόχα, ένα καπάκι. Είμαστε στο δελτίο ειδήσεων του Φώτη μπλα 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 και είναι μια νέα σειρά. Είμαστε στο επεισόδιο 1, μετά θα πάμε στο 2, μετά στο 3, μετά στο 4, μετά στο 5 και μετά στο 7 και 8 και 9 και θα συνεχίσουμε. Μαλάκες μου, θέλω να σας πω ότι θα πούμε για τον καιρό, ότι σήμερα, όχι σήμερα, αύριο μπερδεύτηκα, κάνω κι εγώ λάθη, ένα μυαλό έχει ο κόσμος. Σήμερα θα βρέχει Emperor Scorn. Αυτό είναι. Επόμενη είδηση, αυτή η ηλίθια καθυστερημένη γάτα. Περπατάει όλη την μέρα και ο κάμεραμάν την κυνηγάει. Κυνήγα την κάμεραμάν. Έλα εδώ! Νιάου! Λοιπόν, Επόμενη είδηση για το ζύφτο που ψάχνει στα σκουπίδια όλη τη μέρα. Πάω να ψάξω στα σκουπίδια. βρωμάει σήμερα στα σκουπίδια και δεν έχει καμία μπανάνα να τη βάλω κάτω. Εντάξει. Αυτό ήταν το δελτίο ειδήσεων του Φώτη μπλα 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 για σήμερα. Τελειώσαμε. Κατένας!